σχέση με το πότε ξεκίνησε όλο αυτό, έγινε στην πρώτη περίοδο της καραντίνας, δηλαδή στην περίοδο του εγκλεισμού μας. Εκεί σιγά σιγά άρχισα μάλλον γρήγορα, όχι σιγά, να διαπιστώνω ότι αυτό που ζούμε θα αλλάξει μια και καλή για πάντα το τοπίο της επικοινωνίας μας. Δηλαδή γίναμε τηλεπαρουσίες, αρχίσαμε να επικοινωνούμε πλέον στο ψηφιακό κομμάτι σε έναν βαθμό πάρα πολύ δυνατό, έντονο, το οποίο έχει καθορίσει και έχει αλλάξει τις σχέσεις μας. Εννοείς ότι μπήκε η τεχνολογία πολύ πιο δυναμικά στη ζωή μας. Πάρα πολύ δυναμικά για όλους μας. Από τον μεγάλο αγχό της γονείς που επικοινωνούσαμε μέσω κάμερας μέχρι τα παιδιά που θέλουν να τους κάνουμε μάθημα. Είναι όλοι μικρά άβατα, μικρές τηλεπαρουσίες. Με έκανε να αναρωτηθώ για το πόσο επίπλαστη είναι η πραγματικότητα που ζει ο καθένας μας μέσα σε αυτό το νέο περιβάλλον, που φυσικά καθορίζεται από την τεχνολογία, και αυτό μας δείχνει τον δρόμο του δυτικός πολιτισμός. Δεν θα ξεφύγουμε εύκολα από αυτό. Η τεχνολογία δηλαδή μας κάνει μετανθρώπους. Η τεχνολογία παίζει έναν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Καταρχήν, η προέκτασή μας πλέον είναι κυρίως ψηφιακές συσκευές. Ένα πολύ βασικό χαρακτηριστικό του μετανθρώπισμου. Ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι ότι παρεμβαίνουμε στα πάντα. Νομίζουμε ότι το βάζουμε ερωτηματικό φυσικά, γιατί δεν ξέρω αν μπορούμε να παρέμβουμε όσο θα θέλαμε. Για παράδειγμα, στο θα ζούμε. Ένα βασικό ζήτημα του μετανθρώπισμου είναι ότι θέλει να προεκτείνει τη ζωή μας. Εμείς όμως πλέον γνωρίζουμε ακόμη και το θάνατό μας σε πολλές περιπτώσεις. Αυτό είναι ένα πολύ βασικό χαρακτηριστικό. Θέλει να μας κάνει αθάνατους, όχι αδιάθετους. Βεβαίως, όσο το δυνατόν. Και να παρέμβουμε ακόμη και στο σώμα μας, έτσι, σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Γι' αυτό και βλέπουμε πολλές φορές την παραμόρφωση πολύ έντονα, και αυτό νομίζω ότι δυσκολεύεται και μέσα από τα πρόσωπα της έκθεσης. Άλλα βασικά στοιχεία του μετανθρωπισμού είναι η σχέση μας με τις εταιρότητες, τις σεξουαλικές ταυτότητες, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, θα έλεγα, για την εποχή αυτή, είναι ένα από τα θετικά χαρακτηριστικά του μετανθρωπισμού. Η σχέση μας με το έμβια και άβια όντα, η σχέση μας με τη φύση που θα θέλαμε να είναι διαφορετική και να είμαστε ένα, αλλά τελικά αυτό που θέλει και τον ανθρωπισμό θα μπορέσουμε να το πετύχουμε. Σε ποιο βαθμό θα μπορέσουμε να βάλουμε τον εαυτό μας πίσω από έναν υπότοπο. Και πόσο οικολόγοι θα είμαστε. Τελικά πόσο μπορούμε να είμαστε, γιατί πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολη σε σχέση με το κομμάτι της αηφορίας και της βιωσιμότητας. Μπορεί να το θέλουμε και γι' αυτό το λόγο γίνεται μεγάλος λόγος. Γιατί δεν υπάρχει, δεν υφίσταται, δεν είναι η προηγούμενη γενιά που ζούσε μαζί με τη φύση, ήταν ένα. Εμείς είμαστε πάρα πολύ μακριά και η τεχνολογία μας φέρνει ίσως λίγο πιο πίσω. Και τα αστικά κέντρα, ο τρόπος ζωής, το καπιταλιστικό κομμάτι, το δυτικό κομμάτι του πολιτισμού, όλα αυτά. Όλα αυτά θα σου επηρεάσει λοιπόν μέσα από αυτή την εξαιρετική δουλειά. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Εσύ. Γι' αυτό και επέλεξα και όλες να την επιμεληθώ. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Χαίρομαι γιατί μου έκανες πολλές ερωτήσεις και νομίζω ότι βρήκαμε μαζί πολλά πράγματα που και εγώ δεν μπορούσα να τα δω. Όπως ο κάθε καλλιτέχνης πρέπει να πάρει αποστάσεις για να δει πράγματα στη δουλειά του. Σίγουρα ήσουν πολύ έτοιμοι να το δεχτεί και όλος ο κόσμος αυτό το πράγμα. Ναι, νομίζω ότι είναι πολύ τώρα αυτό. Πολύ σύγχρονο. Ναι. Ένα πολύ σύγχρονο θέμα που ενδιαφέρει τους ανθρώπους αυτή τη στιγμή. Πιστεύω και όχι μόνο τους επιστήμονες. Ακριβώς. Η επιστήμη είναι μέσα στη ζωή. Βιοτεχνολογία, ας πούμε, όπως είπαμε ότι μπορούμε να επιμηκύνουμε τη ζωή, να αλλάξουμε πράγματα στο σώμα μας. Από την άλλη όμως, πόσο ευχάριστο είναι να γνωρίζεις πράγματα για το μέλλον. Αυτό δεν είναι κάτι που είναι πάντα ευχάριστο, άρα αυτά τα στοιχεία φέρνουν και μια μελαγχολία, θα λέγαμε. Δεν είναι πάντα πολύ χαρούμενα. Φέρνουν μια θλίψη, ναι. Ένα σκεπτικισμό. Ακριβώς. Γι' αυτό και αυτά τα πρόσωπα είναι λίγο αποστασιοποιημένα, δεν έχουν πολλά συναισθήματα. Τα συναισθήματα στο μετανθρωπισμό είναι λίγο παγωμένα. Αν δούμε και τους ανθρώπους γύρω μας έχουν πια αυτό το πρόσωπο, και στις πιο νέες γενιές, γενιά Z, Millennium, βλέπουμε ότι όλη αυτή η διάδραση, η πολύ άμεση με το ψηφιακό κομμάτι, έχει ουσιαστικά στερήσει από την φυσική επαφή. Οπότε η φυσικότητα στις σχέσεις δεν είναι αυθόρμητη πλέον.